Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του συμπαντός κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Παύλου του Κοινίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ των δούλων του Θεού, Αντωνίου και Αναστασίας του νυν θευωμένων αλλήλης και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του καταπεμφθήνε αυτής αγάπην τελείαν ειρηνική και βοήθεια του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του διαφυλαχθήνε αυτούς εν αμέμπτω βιωτή και πολιτεία του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός ημών χαρίσετε αυτής τιμίων των γάμων και την γη δυναμία των του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Της Παναγίας Ακράτου υπερευλογημένης εν δόξου δεσπίτης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας Υπεραγία Θεοτόκη σώσον ημάς. και πάσαν την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραδόμεθα. Συ Κυρία. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα, τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός ο αιώνιος, όταν διηρημένα συναγαγώνεις ενότητα και σύνδεσμον διαθέσεως τυθής άρρηκτον, που ευλογήσας Ισάκ και Ρεβέκαν και κληρονόμους αυτούς της εις επαγγελίας αναδείξας, αυτός ευλόγησον και τους δούλους σου τούτους οδηγών αυτούς εν παντή έργο αγαθό. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση Και το πνεύμα